Ναι. Ναι, γεια σας, την Ελπίδα παρακαλώ πολύ. Την Ελπίδα παρακαλώ. Ελπίδα κοιμάται. Α, συγγνώμη. Μπορώ να της μιλήσω αύριο δηλαδή? Δεν ξέρω τι ώρα λέει να την μιλήσεις. Ορίστε. Αν μπορείς. Α, να της αφήσω ένα μήνυμα να της πείτε. Ναι, άφησε. Είμαι το αγόρι της, ο Γιάννης. Είμαι το αγόρι της, ο Γιάννης. Μπορείτε να της αφήσετε ένα μήνυμα? Το αγόρι της ο Γιάννης. Ναι. Το αγόρι η Ελπίδα. Ναι, δεν το ξέρετε. Το Γιάννη. Ναι. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρετε. Καλά, μπορείτε να της αφήσετε ένα μήνυμα? Ναι. Να πλένει το μουνί της πριν τη γαμίσω. Να πλένει το μουνί της πριν τη γαμίσω. Ανασταθεί, λέγα, γάι, γαμίσω. Αλίκη. Αλίκη. Αλλά πώς Την Ελπίδα τη βρίσκω και την ξεσκίζω όλη μέρα. Πώς φαίνονται οι αλήτες, έτσι φαίνονται οι αλήτες. Καλά, τη γαμάω από κόλλο, έχει ένα κολαράκι η Ελπίδα. Εσύ για να δεις την Ελπίδα να τη γαμίσεις θα πρέπει να είσαι... Τη γαμάω κόλλο, τη ξεσκίζω από κόλλο. Ακούς σου λέω Τη γαμάω. Κολόπιδο. Άνοιξε κολοτρυπίδα, δηλαδή πώς είναι. Κολόπιδο του κερατά του πιάνου του Μουνόγερε, αρχίδι. Ας το διάλογο γαμίσω. Καριολόγερε, ψοφίμινα. Καριολόγερε εσύ ρε. Αύριο θα έρθω να την γαμίσω την Ελπίδα, τον κόλλο. Ανάθεμα της είναι. Αν είσαι παλικάρι, έλα εδώ μπροστά στο σπίτι να μου δεις. Με την ψωλή στο στόμα της Ελπίδας. Με την ψωλή στο στόμα της Ελπίδας. Με την ψωλή στο στόμα σου. Στο στόμα της Ελπίδας, στο δικό σου μουνόγερε. Με το ψωλή στο στόμα σου. Καναγκεφαλικό θα βάζει ρε μουνόγερε. Κολογαμημένο παιδί. Να την γαμίσει μουνό πάνω. Κολόγερε. Δεν ακούς ρε μουνί? Είναι μωρικάρια. Ναι.